Γεια σας παιδιά, εδώ Αντέλ. Ναι, Αντέλ. Έχω δύο ονόματα, Όλια και Αντέλ. Αυτό θα το ξεκαθαρίσω σε άλλο βίντεο. Λοιπόν, αναφορά και φραγή στην Βασίλης Λάμδα 123. Τι πασά. Λοιπόν, να στο chat. Είπαμε να κάνουμε ένα τραντέ μαλλιών. Κάτι ωραίες που είχα κοτσίδες. Και εκείνη μου πήρε τις κοτσίδες και δεν μου έδωσε τις κοτσίδες και μου έκανε αναφορά. Εδώ πάμε σε αυτό εδώ το σηματάκι και δίνουμε μια φραγή. Μα είναι. Τέλος πάντων, πολύ σύντομο βίντεο. Σε άλλο βίντεο θα... Λοιπόν, σε μερικά βίντεο θα δείτε το προσωπάκι μου. Δεν ξέρω τι θα δείτε. Βασικά αυτό είναι θέμα του Stardol. Δίνω τώρα βίντεο του Stardol. Θα το πούμε. Γεια σας.